Βγαίνεις από το ραντεβού και τα νύχια σου είναι λεπτά και πονάνε, δεν είναι normal. Όταν ξαναπάς στην αισθητικό σου, βεβαιώσου πως θα της πεις όχι υπερβολικό λιμάρισμα. Αν τώρα σου πει ότι όχι, πρέπει να τα λιμάρουμε πολύ γιατί μόνο έτσι πιάνει το υλικό, red flag. Πρόσεξε πάρα πολύ, εγώ θα σου έλεγα άλλαξε και επαγγελματία γιατί αυτό δεν είναι normal. Κανένα νύχι ποτέ δεν χρειάζεται υπερβολικό λιμάρισμα για να κρατήσει. Με λίγο λιμάρισμα, ίσα ίσα να αγριέψει η επιφάνεια του νυχιού, είναι το ιδανικό για να σου κρατήσει 1 μήνα, 1,5 ακόμα και 2,5 μήνες. Έχω παράδειγμα που μου έχει κρατήσει 2,5 μήνες και στο βάζω αμέσως τώρα. Νούμερο 2. Μπορεί να μην σου ταιριάζει η τεχνική που χρησιμοποιείτε. Δηλαδή, αντί να τα κάνεις συνέχεια μεγάλα, δοκίμασε να τα κάνεις για 2 συνεχόμενους μήνες σε ένα πιο ήπιο μέγεθος, πιο μικρό ή ακόμα και πάνω στο φυσικό σου τον ήχη, να κάνεις μια φυσική ενίσχυση και να δεις πώς θα πάει. Γιατί μπορεί αυτό που σε ενοχλεί να είναι το μήκος και όχι απαραίτητα κάποιο λάθος τεχνήτριας. Τώρα, γενικά, αν σου πονάνε, σπάνε και είναι με το παραμικρό, τότε πάλι θα σου πρότεινα να αλλάξεις τεχνήτρια γιατί δεν είναι φυσιολογικό ή έστω να τους το αναφέρεις για να ξέρει και εκείνη μήπως μαζί βρείτε μια άλλη λύση. Αλλά σίγουρα δεν συνεχίζεις έτσι. Αυτά.